χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά, υγεία. Να ευχηθούμε στους εορτάζοντες χρόνια πολλά. Για μας η κοπή της πίτας σηματοδοτεί κάθε χρονιά την έναρξη του προγράμματος, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος. Η κοπή της πίτας συνοδεύεται και με την διάθεση των ημερολογίων στα μέλη και γενικά σε όλο τον κόσμο που έρχεται και μας τιμά με την παρουσία τους. Θέλω να ευχαριστώ θερμά και τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη και την Περιφερειακούς Συμβούλους και την κυρία Βουλευτή που είναι εδώ μαζί μας. Μια δύσκολη χρονιά πέρασε. Παρ' όλα αυτά το πρόγραμμα και ο στόχος επιτεύχθηκε στο ακέραιο. Δηλαδή και το πρωτάθλημα Ελλάδος ξανακατακτήσαμε και το πρόγραμμα Ταξιδεύω και Προσφέρω. Το κοινωνικό πρόσωπο του Ρώτα άλλη μια φορά αναδείχτηκε και θα συνεχιστεί και το 2013 με 2 ταξίδια. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ρώτα που στηρίζει το πρόγραμμα και τις επιλογές και βέβαια στα μέλη του Συλλόγου που είναι κινητήριος δύναμη και βοηθάνε. Τελευταίως αφήνω τους χορηγούς που χωρίς αυτούς δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς του 2012 και βέβαια ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς του 2013. Θεωρώ δεδομένο ότι τα μέλη θα υποστηρίξουν όλους τους χορηγούς. Ευχαριστώ πολύ το Skippers Place για τη φιλοξενία και του φουσκωτού σκάφους και για την κοπή της πίτας. Και γενικά σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ. Η παρουσία μας εδώ έρχεται να ευχαριστήσει τον Όμιλο, τον Πρόεδρο, τα μέλη του Συλλόγου για την κοινωνική δράση περισσότερο, αλλά και την αθλητική δράση και την εν γέννη προσφορά που έχετε στην κοινωνία της Ρόδου. Θεωρούμε ότι μαζί με το κέφι σας προσφέρετε και ένα έργο κοινωνικό που αναγνωρίζετε από όλους μας. Γι' αυτό βρισκόμαστε σήμερα και εδώ. Επειδή το 2013 όπως και το 2012 είχε φουρτούνες, θα έχει φουρτούνες, οι φουρτούνες να είναι μέχρι τέτοιου σημείου να μπορούμε να τις ξεπεράσουμε. Εσείς βέβαια θέλετε κάποιες φουρτούνες για να τρέχετε περισσότερο, αλλά να είναι μέχρι κάποιο επίπεδο. Ελπίζω το 2013 να είναι καλύτερο από το 2012. Πρέπει να έχουμε περισσότερη αισιοδοξία, αλληλεγγύη και αγάπη για να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες που διέρχεται όλη η χώρα. Νομίζω πως οι Ροδίτες έχουμε αποδείξει ότι σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας. Υπάρχει μεγάλη αλληλεγγύη από τους φορείς, από τα σωματεία, από τον όμιλό σας και εύχομαι να συνεχίσετε την δράση σας με ίδια θέρμη που έχετε μέχρι τώρα. Θα ήθελα να ευχηθώ καλές θάλασσες. Συγχαρητήρια για την προσφορά σας, Πρόεδρε, και σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Να συνεχίσετε έτσι, διότι τα νησιά μας, ο τόπος μας σας έχει ανάγκη. Έχετε καταφέρει και έχετε γίνει η άσφαλτος και ο δρόμος που ενώνει όλα τα νησάκια μας. Ένα μεγάλο μπράβο. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Την πλευρά της περιφέρειας να ευχηθούμε ήρεμες και γαλήνιες θάλασσες, να μπορούμε και εμείς οι Αδαείς να ταξιδεύουμε μαζί σας, γιατί είναι αλήθεια ότι όλα αυτά τα χρόνια ο Ρώτα ταξιδεύει και με την πρώην Ομαρχία και με την περιφέρεια. Είστε δίπλα μας, σας χρειαζόμαστε, σας ευχαριστούμε και το Διοικητικό Συμβούλιο και όλα τα μέλη και για την αθλητική σας προσφορά, αλλά πρωτίστως για την κοινωνική σας προσφορά. Όποτε σας χρειαστήκαμε, σας είχαμε δίπλα μας. Θα συνεχίσουμε να πηγαίνουμε μαζί και μια και σήμερα έτσι με τον αγιασμό της θάλασσας έχουμε πραγματικά μια ήρεμη θάλασσα. Εγώ έκανα κάποιες ευχές να φωτίσει ο Θεός και τα μυαλά αυτών που παίρνουν τις αποφάσεις για μας, να έχουμε ένα καλύτερο χρόνο, να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες των παλιών και όλοι μαζί με υγεία, με δύναμη, με αισιοδοξία και με ελπίδα να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες. Χρόνια πολλά σε όλους. Να πω 2 λόγια για έναν άνθρωπο δικό μας που φεύγει από μία θέση της περιφέρειας και πάει σε μία άλλη θέση, ανώτερη θέση. Αυτό δεν σημαίνει ότι χάνουμε τον άνθρωπο που είχαμε και μας βοηθούσε στα χρόνια. Σημαίνει ότι θα τον έχουμε, θεωρώ, πάλι κοντά μας. Μιλάω για την Ανδρέα την Παφίτη, που ο νέος της ρόλος είναι πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου. Συγχαρητήρια. Νομίζω ότι είναι μια θέση που την άξιζες. Και το μόνο που έχω να ευχηθώ σε σένα είναι καλή δύναμη στην νέα σου θέση. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Τι να πω εγώ τώρα. Είναι οι πρώτες ευχές που παίρνω φέτος και τις παίρνω όπως κάθε χρόνο από ανθρώπους που αγαπώ και με αγαπούν πραγματικά και αυθεντικά. Γιατί αυτή η σχέση έχει χτιστεί όχι πάνω στην ιδιότητα του πολιτικού προσώπου και της πολιτικής θέσης που έτυχε να εκπροσωπώ, αλλά χτίστηκε πάνω στη φιλία, πάνω στο μοίρασμα εμπειριών, αναμνήσεων πλέον σήμερα. Και πραγματικά όπου και να πάω, εγώ σαν Ανδριάννα Μπαφίτη, γιατί αυτή είμαι, δεν είμαι ούτε πολιτικός ούτε τίποτα άλλο, θα είμαι πάντοτε δίπλα στο σύλλογο. Κύριε Δήμαρχε, οι καλοί καπετάνιοι στις φουρτούνες φαίνονται. Λοιπόν, καλή χρονιά σε όλους και ό,τι επιθυμείτε. Και έχουμε τον φετινό νικητή της Βασιλόπιτας, βρήκαμε το Φλουρί και συγκεκριμένα το βρήκε το μέλος του Ρότα, το πολύ ενεργό, ο Πάρης ο Διακοφιλιππής. Συγχαρητήρια, καλή χρονιά και να σου πάει έτσι γούρι και οι υπόλοιποι. Ευχαριστώ, ήδη μου έχει πάει γούρι. Από τότε που έπλεξα με το Ρότα μου βγήκε σε πάρα πολύ καλό και σε αγώνες πήγαμε καλά και στα ταξίδια μια χαρά. Δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα. Τώρα έτυχε βρήκαμε και το Φλουρί σαν πρώτη χρονιά. Ευχαριστώ και ελπίζω να συνεχίσει έτσι δραστήριος ο Σύλλογος. Έτσι ακριβώς και στην αγωνιστική δραστηριότητά σου σαν αθλητής του Ρότα. Παντού. Πρόεδρε, να μας πεις για το τι κερδίζουμε. Συγχαρητήρια. Χρόνια πολλά. Έτσι όπως το λέει, έχει ρίξει άγκυρα στο Ρότα. Εγώ του δίνω και τη χρυσή άγκυρα 18 καράτια που ήταν αυτό που θα κέρδιζε, όπως κέρδιζε το Φλουρί. Είναι δικό του. Το εύχομαι να είναι πάντα τυχερός.